Βρισκόμαστε εδώ στο Taekwondo, είναι η δεύτερη μέρα του Athens Tabletop. Έχει ξεκινήσει το τουρνουά του Κατάν. Δίπλα μου έχω τον Απόστολο Μάγκανο που είναι ο διοργανωτής του ελληνικού πρωταθλήματος για το τουρνουά του Κατάν και θα μας πει δύο λόγια. Καλημέρα, είμαι ο Αποστόλης ο Μάγκανος από την ελληνική κοινότητα του Κατάν. Έχουμε φτιάξει μια ομάδα στο Facebook για να μαζευτούμε οι παίχτες, γιατί ήμασταν πολλοί και σκόρπιοι. Τώρα είναι λίγο καλύτερα γιατί είμαστε συγκεντρωμένοι, οπότε κάνουμε μεγαλύτερα τουρνουά. Είμαστε εδώ για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα του 2024, να αναδείξουμε τον πρωταθλητή του 2024 που θα μας εκπροσωπήσει στην επόμενη διεθνή διοργάνωση. Έχουμε τουρνουά των 60 ατόμων. Η σελίδα μας είναι Catan Greek Community, για όποιον θέλει μπορεί να μας βρει στο Facebook, να μου στείλει μήνυμα, οτιδήποτε, και θα χαρούμε να σας δούμε και εσάς κοντά μας. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου, σε αποδεσμεύουμε να συνεχίσεις, να παίξεις, να το διασκεδάσεις και πάμε να δούμε τι άλλο έχει εδώ στο Athens Tabletop. Ήθελα να πω και εγώ να ευχαριστώ στην Κάισα και στο Tabletop που μας φιλοξενεί τόσο εγκάρδια και μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε τόσο όμορφα τουρνουά.